Πάμε να δούμε ένα άλλο θέμα τώρα. Πολύ σημαντικό θέμα η αλήθεια είναι και θέλουμε με πάρα πολύ χαρά να το προβάλλουμε. Ο Γιώργος Τσελίκας έφυγε από εκεί που ήταν και πήγε στο Taekwondo, στο στούντιο του Taekwondo. Εκεί τι έχουμε, παιδιά? Διεθνή Ολυμπιάδα Αθλητικής Ρομποτικής. Γεια σου, Γιώργο. Καλημέρα και πάλι. Τι είναι όμως να ξέρει ο κόσμος αθλητική ρομποτική? Ιδρύθηκε γιατί είναι μια γέφυρα αθλητισμού και τεχνολογίας, παιδιά. Τι θα σας δείξουμε τώρα? Δείτε την πίστα αυτή. Γιάννη Κουβάρη, δείξε όσο θα μας μιλήσει εδώ. Λοιπόν, δείξε, βλέπεις εδώ την πίστα? Ναι. Λοιπόν, πάμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Εξηγήστε μας τι ακριβώς θα κάνουν τα παιδιά. Είναι 3 άτομα που διαγωνίζονται εδώ στην Ολυμπιάδα. Ο οδηγός, συντονιστής, πώς που είπατε προηγούμενα? Ναι, στην πραγματικότητα είναι όπως και στα κανονικά αθλήματα. Ας πούμε, στην προκειμένη περίπτωση βλέπουμε τον οδηγό, τον μηχανικό και τον προγραμματιστή παύλα σχεδιαστή. Εδώ σε αυτή την πίστα θα πρέπει να δημιουργήσουν ένα όχημα όπου καθοδηγείται με τεχνητή νοημοσύνη, δεν πρέπει να βγει από τους λευκούς οδηγούς, όπως και στην οδήγηση την κανονική έχουμε συγκεκριμένα όρια για να οδηγήσουμε. Θα έχει αισθητήρες όπου ανα πάσα στιγμή πρέπει να σου κλείσουν το δρόμο και εσύ με κάμερα και την τεχνολογία AI θα πρέπει να καθοδηγήσεις. Μια τεχνητή νοημοσύνη θα έλεγα. Είναι τεχνητή νοημοσύνη. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Είναι ο προπομπός από τα ήδη υπάρχουν αυτοκίνητα και βλέπουμε να έρχονται παιδιά. Τι έχουμε, κάτσε ένα λεπτό, γιατί δεν τσουλάει, γιατί τσουλάει. Κάνει συνεννοήσεις. Κορεάτες είναι, τι είναι? Στα κορεάτικα, τώρα έμαθα κορεάτικα στα γεράματα. Αυτό. Only for TV. Λοιπόν, και τώρα για τις ανάγκες του πλάνου, ρε παιδί μου, μετά θα παίξετε. Αγχώθηκε γιατί διαγωνίζεται και μπορεί να τους μαλώσει αν κάνουν κάτι άλλο. Λοιπόν, πάμε για τις ανάγκες. Ένα γύρο, μια στροφή. Άντε να δούμε. Πες το, να το πούμε, Βλέπουμε το δίπλα. Άσους κορεάτες, παιδιά, δεν θέλουν. Είναι σοβαρή η άποψη. Πάμε στο δίπλα, πάμε στο δίπλα. Γιώργο, από πόσες χώρες είναι οι συμμετοχές? Όλες αυτές τις σημαίες. Δείξε, Γιάννη Κουβάρη. Τι λες? Από όλες τις σημαίες, εδώ που βλέπετε. Μπράβο. Βέβαια, βέβαια. Να και η ελληνική συμμετοχή εκεί, βέβαια. Βέβαια, παιδιά, μα είναι σημαντικό πόσο πειθαρχημένοι είναι όλοι. Λοιπόν, κύριε Τσελέπη, ο κύριος Τσελέπης σας είπα, έτσι, είναι ο πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Διευθυντημάτων Ρομποτικής Τεχνολογίας. Εδώ τι θα δούμε, για πείτε μου. Λοιπόν, εδώ στο συγκεκριμένο είναι καθαρή Φόρμουλα 1. Θα πρέπει το ρομπότ να πετύχει τον γρηγορότερο χρόνο χωρίς να ξεφύγει από την μαύρη γραμμή. Η οποία βλέπουμε ότι δεν είναι μια απλή γραμμή, είναι αρκετά πολύπλοκη, με αρκετές στροφές. Και όσο προσπαθείς να αναπτύξεις υψηλή ταχύτητα, το αποτέλεσμα θα είναι να φύγεις όπως συμβαίνει. Σε πετάξει κανεί τετάκι να φύγει έξω. Ακριβώς. Τα ρομπότ που φτιάχνουν είναι κατασκευασμένα από τα ίδια. Δεν υπάρχει κάποιο kit που θα αγοράσουν. Αγοράζουν διάφορους αισθητήρες και κατασκευάζουν μέχρι και τις ρόδες. Γιώργο, εμείς μπορούμε να έρθουμε να το δούμε αυτό? Ο κόσμος μπορεί να έρθει να το παρακολουθήσει? Μπορεί να έρθει, είναι ανοιχτό. Είναι ανοιχτό στον κόσμο, είναι 100% δωρεάν. Δεν υπάρχει κάποια είσοδος. Μπορεί οποιοδήποτε να έρθει κανονικά όπως θα πήγαινε σε ένα άθλημα, να κάτσει στις κερκίδες και να το παρακολουθήσει. Να σου παιδιά, έλα. Έχουμε διαφορετικά αθλήματα. Συνολικά θα τρέξουν 16 αθλήματα αυτές τις μέρες. Ωραία. Θέλω να σου πω τελειώνοντας, επειδή είμαι εδώ περίπου 20 λεπτά, η ηλικία 6 χρονών μέχρι 15, με πόσο υπομονή, ρε παιδιά μου, κάνει εντύπωση. Δουλεύει αυτό? Δουλεύει. Γιάννη, δείξτε τώρα που δουλεύει. Τι έπαθε, βγήκε? Σταμάτησε, τον έκανε. Για βάλτε, ρε φίλε μου, να δουλέψεις πάλι. Τώρα αμέσως. Πώς τώρα στα κορεάτικα αυτό? Τώρα θα σου πεις τα κορεάτικα. Έλα, the next. Πάμε, ρε παιδάκι μου, λίγο να τρέξει. Έλα, πάμε. 4. Πάμε. Κοίταξε. Ρε εσύ, δεν φεύγει καθόλου, Ακριβώς. Λες και το έχεις δέσει. Αλλά έλεγα προηγούμενα, παιδιά, τελειώνοντας, ότι το πόσο πειθαρχημένοι είναι αυτά τα παιδιά. Κάθεται με ηρεμία εκεί πάνω, δουλεύει σιγά σιγά, τσίκι τσίκι, με λεπτομέρεια. Το προσήλωση λέγεται, Γιώργο. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, καλημέρα, να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Πολύ ωραία.